Εδώ. Οι δύο φιλενάδες, η Κύρκη και η φίλη της. Αγάπη μου. Ωχ, το κορίτσι μου. Το κορίτσι μου. Γιαυρί μου. Αεράκι. Αεράκι. Νάτινα. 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 Αχ, μωρέ, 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 μωρέ. Όλο. Καλημέρα, μέρα 10η από την εξωτική Χαλκίδα, με μία μούρη πρισμένη από τον ύπνο και την αδιαθεσία την περίοδο. Συγγνώμη για τα μούτρα μου, για τον μπουκωμά μου επίσης, για όλα αυτά. Σήμερα δεν. Έκατσα να ξεκουραστώ, δεν πήγα πουθενά. Τώρα είναι περασμένες 1. Λέω σήκω, γιατί μετά θα σε πάρει βόλτα όλη τη μέρα και θα είσαι σε αυτή τη φάση. Είναι η δύσκολη φάση που πρέπει να πάω, βαριέμαι να πάω να πάρω νεράκια. Εδώ το νερό της βρύσης δεν πίνεται και ψιλοβαριέμαι γενικά. Ιδανικά θέλω να χουχουλιάσω. Θέλω να χουχουλιάσω, ναι. Νομίζω χόρτασα πολύ χτες με βόλτες και τέτοια και σήμερα θέλω να χουχουλιάσω. Πρέπει να μείνω σπίτι για να περιμένω ιδανικά τη μικρή την ανιψιά να έρθει κατά τις 4 και να την κρατήσω εγώ για κάνα 2ωρο. Η Αγγελική σχολάει 6 και από το εργαστήρι. 6 και. Ναι, δηλαδή ιδανικά δεν προλαβαίνω να κάνω κάτι και μπορεί και να μην θέλω κιόλας να κάνω κάτι. Αυτό, οπότε προβλέπεται μία πολύ relax σπιτική ημέρα, φαντάζομαι, μετά τις 6.30-7 μπορεί κάτι να προκύψει, κάτι να κάνουμε, κάπου αυτό να πάμε, αλλά εντάξει, χαλαρά. Θέλω να δω και λίγο τη φίλη μου, λίγο να τα πούμε λίγο αυτό, γιατί χτες βγήκαμε μετά από αιώνες και της λέω να γυρίσουμε νωρίς για να προλάβουμε να ξεκουραστούμε. Γυρίσαμε, αλλά πιάσαμε την μπάρλα. Διότι είχαμε να το πούμε αιώνες. Οπότε καθίσαμε, τα λέγαμε, ωραία, ξημερωθήκαμε, τέλεια. Εκείνη μια χαρά σηκώθηκε να πάει στο εργαστήρι. Εγώ μου βγήκε η κούραση της περέντασης και αυτά. Έκατσα, άραξα. Έχει έξω μπαμπούμ και φοβάται η Κύρκη. Αλλά η Αγγελική δεν τη βάζει μέσα. Ψεύομαι το πρόγραμμα το οικογενειακό. Ναι που λέτε, όνειρο η Χαλκίδα παιδιά. Αυτό που μου συνέβη χτες ήταν λοιπόν, ήταν ένα μαγαζάκι που λέτε, θα σας το πω τώρα, ήταν ένα μαγαζάκι εκεί κοντά στη γέφυρα του Ευρύπου, τον Ισθμό όπως λέγεται, που ήταν πολύ ρε παιδί μου το κτίριο, πιο ευρωπαϊκό, με πολύ μεγάλα ψιδωτά παράθυρα, βιτρίνες, και μέσα ήταν με είδη σπιτιού, αλλά είχε αυτό το παριζιάνικο. Κάθομαι εγώ και το χαζεύω παιδιά και τραβάω με την κάμερα και κάθομαι. Και βγαίνει η κοπέλα του μαγαζιού από μέσα και λέω βγήκε για παρατήρηση, να δεις που βγήκε για παρατήρηση. Και δεν βγήκε για παρατήρηση, μου λέει έλα μέσα, μου λέει, με φώναξε να πάω μέσα, γιατί λέει κάτι λέει, της έκανε κλικ, λέει, αχ, λέει, σε βλέπω, λέει, σαν να βγήκες, λέει, από ταινία του Woody Allen.
Εγώ έτσι πως ήμουν μπανταρισμένη από τα ιστορίες, με τα DIY μου κορδέλες, κουφιά, ιστορίες. Και αρχίζουμε να πιάνουμε μια κουβέντα, τι κάνεις, σε βλέπω εδώ με φωτογραφίες, με κάμερες, τι είσαι καλλιτέχνης, είσαι αυτά. Συστηθήκαμε, εμείς στην απολογώ συμπαθηθήκαμε, μου λέει, έλα κάτσε, πάρ' το χρόνο σου, δες τα πράγματα, δες το μαγαζί. Απλά το μόνο που με παρακάλεσε είναι ότι επειδή ντρέπομαι, λέει, πάρα πολύ, θα στρεσαριστώ αν τράβηξες βίντεο, φωτογραφίες τράβηξε, αλλά θα στρεσαριστώ πολύ αν ανοίξεις την κάμερα. Όχι, λέει, ότι δεν σου επιτρέπω, εγώ, λέει, στρεσάρομαι. Το καταλαβαίνω, οπότε τσιμπάω από αυτό, λέω, ντρέπεσαι αυτά πολύ ιστορίες, λέω, τι είσαι, τι είσαι, πιάσαμε τα ζωδιακά, χαρά, ενθουσιασμός, λέει, πω, λέει, σούπερ έρχεται και η μαμά της. Η μαμά της περιβόλη. Κατευθείαν και εκεί. Ενθουσιασμός, αυτά, ιστορίες, έξω καρδιά δηλαδή άνθρωποι. Πιάσαμε το κουβεντολόγιο εκεί, κάναμε socializing, κάναμε αυτό, τα γνωριμία. Instant friendship που λένε. Και ανταλλάξαμε τα social, διάλεξα ένα δωράκι για τη φίλη μου, το άφησα στο εργαστήρι της. Από την παραγωγή, ας πούμε, στην κατανάλωση που λένε. Και μου έκατσα αρκετή ώρα, μου λένε πριν φύγεις από Χαλκίδα να έρθεις να πιούμε καφέ, να έρθεις να καθίσουμε, παιδί μου, μην είσαι βιαστική. Υποσχέθηκα ότι θα ξαναπάω, μάλλον Δευτέρα θα ξαναπάω. Και αυτό, αν είναι πιο έτσι θετικό το κλίμα, μπορεί να φέρω υλικό από εκεί. Πάντως υπάρχει η σελίδα στο Instagram, Ειρήνη Gallery. Καλά, θα σας τα πω και στη συνέχεια εν καιρό. Πάντως αυτό ήταν το ευχάριστο ευτράπελο. Σας το λέω πολύ συνοπτικά, γιατί ήταν πάρα πολύ μεγάλη στοιχομηθεία και πολύ εγκάρδια η υποδοχή και αυτά. Από τα ωραία της καθημερινότητας. Αλλά αυτό είναι, ρε παιδί μου. Τώρα, ρε παιδί μου είπανε μαμά και κόρη, αλλά λέει, λάμπεις, λέει, μας άριξε στην καρδιά. Και λέω, κοίταξε πώς είναι, πώς εκπέμπει η χαρά σου όταν είσαι πραγματικά χαρούμενος. Γιατί εγώ ήμουν χαρούμενη από το γεγονός ότι είμαι σε διακοπές, σε ταξιδάκι, αναψυχής. Βέβαια, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και πώς αλλάζει το πεδίο γύρω μας, το πεδίο του χώρου γύρω μας, όταν είμαστε χαρούμενοι. Μου λέει και η Αγγελική, λέει, καλά, λέει, εγώ δεν περίμενα ότι θα πάνε καλά οι μέρες, γιατί είχα πολλές μετακινήσεις. Είχα το πρωί δουλειά, παθήματα σε κάτι δημοτικά, μετά εδώ στο φροντιστήριο βαρύ πρόγραμμα, και με το που ήρθες όλα μετατέθηκαν, όλα αναβλήθηκαν. Δεν χρειάστηκε να πάω στα χωριά. Εδώ το πρόγραμμα είναι λίγο πιο χαλαρό, είχα μια βοήθεια παραπάνω. Και μου λέει, κοίταξε να δεις που βολεύτηκα να περάσω κι εγώ ωραία. Λέω, αυτό, μια χαρά. Λοιπόν, η μέρα ξεκινά και να δούμε πόσο περισσότερο θα βγάλουμε από αυτή τη μέρα, παιδί. Πόσο θα δράξουμε από αυτή τη μέρα. Να ενυδατωθούμε, να χαπακωθούμε, να πάρουμε τις αγωγές μας και τα συναφή και αμπιεντό. Τα λέμε σε λίγο.
Για ανοίξτε εδώ τι έχουμε και δείξτε το εδώ στην κάμερα. Βάλτε εδώ που είναι το χέρι. Αυτά. Πάλι δώρα η Χριστίνα. Ναι. Πάλι δώρα. Ναι. Εγώ το θέλω αυτό. Καλά, έχει και την τιμή πάνω. Το κινέζικο είναι. Είναι από το κινέζικο. Της Μαριέτας σας αρέσει πάρα πολύ τα κινέζικα. Για να τα δούμε. Αυτά δεν όλα για όλες ρε παιδί μου. Είναι τόσα πολλά που μπορείτε να... Όλοι. Μπαμπάς μου. Ναι, εγώ προτείνω να τα έχετε σε μία γυάλα και κάθε μέρα να βάζετε κάποιο διαφορετικό. Ελπίζω να μην τα χάσω. Θα χαρίσετε ένα στον παππού. Όχι μωρέ, εγώ είναι. Δείξτε εδώ, δείξτε αναλυτικά ποια είναι. Ποιος αρέσει πιο πολύ απ' όλα? Εσύ. Κάτω να τα βλέπουμε. Εδώ που είναι το χαλί. Αυτό εδώ πέρα Μπράβο. μου αρέσει το αστεράκι. Το αστεράκι, Εμένα μου άρεσε αυτό, το δεντράκι. Καλέ, τα είδα και λέω αμάν. Αμάν. Αυτό είναι υπερπαραγωγή, Ναι, το είναι. δεντράκι. Αμάν. Και μην τα πήρε αυτό Εμένα με το δεντράκι. μου αρέσει αυτό. Εμένα μου αρέσει Πομπό. αυτό. Η σερβίτα αυτή είναι πιο ωραία. Εμένα μου αρέσει αυτά. Δεν σ' αρέσει. Εμένα μου αρέσει το λουλουδάκι και το δέντρο. Παππού, κοιτά. Και έχουμε και τον παππού μας που θέλει να μας χαιρετήσει, να τον έχουμε, να τον βλέπουμε στο κανάλι. Παίξε μπάλα. Ξέρεις τον παπά σου καλύτερα από μένα. Μπαμπά, πες ένα γεια εδώ πέρα στους φίλους της Χριστίνας. Ένα γεια. Χαιρέτησε. Γεια σας. Φιλάκια στείλε. Λοιπόν, εσύ θα βγεις. Και ξανά παπά. Δεν αφήνει η μαμά. Και Δεν να μας αφήνει η μαμά. ξανάρθετε. Ναι. Να σας ξανάρθουμε, με θέλετε? Βεβαίως. Κάποια στιγμή αν ήμασταν και ζω εγώ, Να έρθετε και πάνω. Αχ, μωρέ, καημένος. Sorry, αλλά σας βγάζω από το πλάνο γιατί η μαμά δεν αφήνει. ωραία. Τώρα δείχνουμε τον παπ. Γιατί αυτό το βίντεο θα ανέβει στο YouTube και η μαμά δεν συμφωνεί να σας δει όλη η Ελλάδα. Θα γίνετε διάσημοι. Θα μεγαλώσετε και θα το κάνετε μόνοι Ο σας. παππούς είναι, έχει... Όταν είστε στη ηλικία σωστή. Ο παππούς είναι μια Θα μου δημοσιότητα. βγάλεις τώρα φωτογραφία. Φωτογραφία θα σε βγάλω, αλλά όχι στο βίντεο. Μην ξεχνάμε Δεν και αφήνει τη η μουσική μαμά. του καριέρα του παππού. Να μας πει ένα τραγούδι. Κάτσε, τα δείξαμε αυτά, αγάπη μου. Τώρα Έχει να και- αφιερώσουμε λίγο χρόνο και στον παππού. Έχει και μουσικό background. Μας αφιερώσει ένα τραγούδι. Μπες και Ένα εσύ. τραγουδάκι. Να ακούσουμε τον παππού. Άσε την καημένη, δεν θέλει. Πήγαινε εκεί να καθίσεις. Δεν θέλει. Είναι ταλαιπωρημένη. Είναι πολύ κουρασμένη από τη δουλειά. Ό,τι θέλει να μας αφιερώσει ο μπαμπάς Νικόλας. Να μας τραγουδήσετε κάτι, το αγαπημένο σας. Αν θέλετε, δεν πιέζουμε. Αλλά επειδή το νιώθετε, γι' αυτό το λέω. αλλά εντάξει θα σου πούμε κάποιο, αλλά έχει Πες τους χαλάσει ένα λίγο η φωνή. τσιφτετέλι. Δεν πειράζει. Η ενέργεια μετράει, η χαρά και η ενέργεια. Θα το κολλήσουμε. Πάρε τα χνάρια που αφήσαν τα μαύρα δάκρυα μου και έλα απόψε να με βρεις εκεί στην ερημιά μου. Βήμα, βήμα, δάκρυ, δάκρυ, θα με βρεις σε κάποια άκρη. Να κλαίω για σένα αγάπη μου που τόσα ζεις μακριά μου. Αντιλαλούν τυρεματιές όταν αναστενάζω και από τα στήθια βγαίνουν φωτιές μαζί σου όταν σπαράζω. Πάρε τα χνάρια να με βρεις και σώσε με αφού μπορείς. Αχ, τι ωραία. εξαιρετικά. Λοιπόν, Θα πούμε αυτό. να τραγουδάτε για να κάνετε, να τη ζεσταίνετε τη φωνή σας. Είναι παρχασμός. Δεν πειράζει, όσο τραγουδάμε φτιάχνει η φωνή. Έτσι λίγο μαλακά, με κάνα ζεστό τσαγάκι, Τραγουδάει αυτό. και εγώ. Ε, Και εγώ δεν τον αφήνω. γιατί μωρέ, Γιατί έχει είναι- γλυκιά, Είναι καλιά. έχει απαλή φωνή. Μαμούνι.
Έχει απαλή φωνή. Έχω τραγουδήσει σε πολλά κέντρα. Πες το άλλο. Λοιπόν, ο μπαμπάς μου το καλοκαίρι είχε πάει σε ένα... Τα καπί όλα κάνουν μια γιορτή καλοκαιρινή, όλα τα καπί. Το Α, το Β, το Γ κτλ. Εκεί λοιπόν γνώρισε ένα ζευγάρι συνομιλίκων του, άγνωστοι. Από πού ήτανε, από τη Γερμανία. Ελληνογερμανοί ή Ελληνο... Όχι, ο άντρας Έλληνας. Ναι. Και έρχονταν εδώ για διακοπές. Ο μπαμπάς στο Γλέντι λοιπόν, εννοείται τραγούδισε και ενθουσιάστηκαν τώρα και οι άγνωστοι τον καλέσανε, κάνανε ένα garden party. Και τον καλέσανε να τραγουδήσει σε μια υπερλούξ βίλα. Πήγε ο μπαμπάς σε πάρτι πλουσίων και υψηλής κοινωνίας. Πώς πήγαινε ο Βογιατζής στη δεκαετία του 60 που βλέπουμε, πήγε και ο μπαμπάς σε μεγάλη βίλα και τραγούδισε. Πήγε από εκεί. Τώρα δίνουμε τον μπαμπά μας. Έκανε και φιλίες ελληνογερμανικές. Τι καλά. Εδώ έβαλα τσιπιδάκια. Και τα λόγια μου πάρνε σαλονών τον ουρανό, σαν τσιγκάνικος στίχος σε παλιό γραμμόφωνο. Άκου και μη μιλάς, η κιθάρα στενάζει απόψε. Άκου και μη μιλάς, στο τραγούδι μου νόημα δώσε. Τον καημό και τον πόνο μου διώξε. Άκου και μη μιλάς, άκου και μη μιλάς. Τραγουδώ και τα χείλη μου σπάνε μες στον γκρίζο δειλινό και με παίρνει τη νύχτα το πικρό παράπονο. Άκου και μη μιλάς, το τραγούδι μου νόημα δώσε. Άκου και μη μιλάς. Το τραγούδι μου νόημα δώσε. Δώσε. Και δώσε. Άκου και μη μιλάς. Άκου και μη μιλάς. Ο μπαμπάς Παναγιώτης ο πεθερός μου είναι... Άκουσα τώρα εγώ αυτό. Ναι, ναι, αμέσως. Τώρα. Λοιπόν, και βέβαια. Και βέβαια. Ναι. Ναι. Δεν είχα πάρει πρέφα, ρε. Ναι. Είναι φοβερή όμως. Κουνάει λίγο η εικόνα, αλλά παιδιά αυτό διαθέτουμε είναι τώρα. Τα καλά τα έχουμε μετά. Είναι στάσιμο αυτό. Παιδιά, είναι ένα όνειρο. Ένα όνειρο. Ότι έχω πετύχει η κρίση πεταλική. Λες. Μπορεί, επειδή το βλέπει. Ξεστή. Επειδή το βλέπει η Αγγελική, στα πετάει και σένα. Αυτό συμβαίνει. Και τα παιδιά νομίζαν ότι ήταν celebrity. Αχ, Παναγία μου. Και είχαν ξετρελαθεί από τη χαρά τους. Είναι διάσημοι, λέει. Ναι, τι μπορούν να ξέρουν τα καημένα. Είσαι διάσημη. Δεν έχει μεζούρα αυτό. Στην καρδιά σας είμαι. Είμαι η celebrity της καρδιάς σας. Είσαι, αυτό είναι αλήθεια.
Έτσι, αυτό. Χωρίς κανάλι ήσουν. Podcast μου Ναι, από τότε που δεν με ήξερε τη μάνα μου. Ναι, podcast. Ούτε τώρα με ξέρει, αλλά δεν πειράζει. Αλλά έχει κανάλι. Άλλο το Κρίστη Πετάλοντι Channel και άλλο το podcast. Βρε, όπου ό,τι υπάρχει το κυνηγάμε, ναι. Έχω πατεί, Πάρα πολύ ωραία. Είναι cult mystery, να τα ακούσει. Τα διηγήματα, ναι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Cult stories. Και έχει γράψει και ένα βιβλίο. Όλα τα λέμε. Λοιπόν, είδες, ήθελες το κάψιμό σου και το μπουζούκι σου. Ήθελε. Και μου το παίζεις σιγανοπαπαδιά. Κουλτουριάρα, το παίζω Μου κουλτουριάρα. το παίζεις βρωμοκουλτουριάρα, δίθεμ, τάχα μου. Είσαι χαμένες μας κλατσαρίες εσείς. Κατάλαβες, δεν σε ξέρω εγώ. Εγώ σε γέννησα. Δηλαδή, εγώ σε γέννησα. Τώρα ήπιε, χόρεψε, την πήγαμε σε Ελληνάδικο. Βγάλαμε τη φιλενάδα μας σε, καταλάβατε, κλαμπάκι trendy. Και είμαστε στην αρχή. Χάρηκα. Αυτό σας παρακαλώ, πού με φέρατε. Και μετά να τη δείτε. Μετά να τη δείτε. Και τώρα λέει βγάλε με, δείξε με και εμένα. Αφού είσαι σιγανοπαπαδιά. Είσαι σιγανοπαπαδιά και δεν το παραδέχεσαι. Αυτό είναι που με τσατίζει. Τώρα με ρίχνει. Καλή παρέα. Λοιπόν, και ακούστε τώρα. Πώς έχουμε βγει. Μισό, να αλλάξω την κάμερα τώρα. Εγώ κυκλοφορώ με δανεικά παπούτσια. Είπα ρε παιδί μου να βάλω ένα καλύτερο αθλητικό. Μην βγω με το άσπρο πάλι. Μου έβαλε το τακουνάκι. Ωραία. Έχουμε παρόμοιο ύψος. Και τώρα αυτή η κατάσταση. Εγώ βέβαια επειδή είμαι σκουντούφλο, λέω άσε μη φάω καμιά τούμπα στη Χαλκίδα και με κυνηγάνε και πάω γυρίσω με σπασμένο πόδι. Ας το πάω safe. Λέω να το πάω συντηρητικά, να περπατάω για να μην σακατευτώ, φάω καμιά τούμπα στα τρελά νερά και γυρίσω σαν κάτσα στη Θεσσαλονίκη. Θέλεις να δεις το ντόπιο εδώ του δικό στο live του Χαλκιδέα, το Περίτο. Λοιπόν, τώρα θα σας πω γεια σας. Κλείνει το βλογκάκι για σήμερα. Έτσι ανορθόδοξα, λίγο ζαλισμένα. Λίγο. Το καλό είναι όταν απέχεις από το αλκοόλ, πίνεις ένα ποτηράκι μετά με τους καλούς σου φίλους όταν γιορτάζετε και κατευθείαν έχεις ευθυμίσει. Αυτό ήταν το κοινωνικό μήνυμα του σημερινού vlog. Αυτό. Πάμε για σουβλάκια και τα λέμε στο επόμενο vlogάκι. Ευχαριστώ που ανέχεστε την κακή ανάλυση των βίντεο από κινητό. Αλλά το καλύτερο θα είναι μετά. Δεν έχει μείνει τίποτα, Δεν πεινάω, θα σας συνοδεύσω. Τα γιουβαρλάκια ήταν τούμπανο της πεθεράς σου.